Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, καλώς ήρθατε στην φιλόξενη αίθουσα της ΕΣΥΑ και σας ευχαριστούμε θερμά που είστε σήμερα απόψε μαζί μας στην παρουσίαση του βιβλίου του Θοδωρή Καλούδη «50 χρόνια ρεπορτάζ στην ιστορία. Ιστορική περίοδος μεταπολίτευση». Εκδόσεις Παπαζήση. Επίσης ευχαριστούμε θερμά τους απόψινούς ομιλητές, τον κύριο Θόδωρο Ρουσόπουλο, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, πρώην Πρόεδρο του Συμβουλίου της Ευρώπης, πρώην Υπουργό. Τον κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο, πρώην Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης, πρώην Πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, ομότιμο καθηγητή του Συνταγματικού Δικαίου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Και τον κύριο Παύλο Τσίμα, από εδώ είναι, ωραία. Πήγα να μπερδεύτηκα. Κύριος. Τον κύριο Παύλο Τσίμα, λοιπόν, τον αγαπημένο μου συνάδελφο, με τον οποίο έχουμε φάει πολλά χρόνια μαζί ψωμί και λάτι, με μια λαμπρή και μακρά διαδρομή στην δημοσιογραφία, σήμερα αρθρογράφος των νέων και με διακριτή παρουσία στο ραδιόφωνο και τη τηλεόραση του Sky. Δύο κουβέντες για τον συγγραφέα, τον Θοδωρή Καλούδη, με τον οποίο γνωριζόμαστε λίγα χρόνια παραπάνω από όσο διήρκεσε η μεταπολίτευση, δηλαδή από την περίοδο του αντιδικτατορικού φοιτητικού κινήματος. Τότε, επειδή βλέπω και άλλα γνωστά πρόσωπα εκείνης της περίοδου στην αίθουσα, θα ήθελα να πω ότι συνεργαζόμασταν πολύ αρμονικά μεταξύ μας, παρά το γεγονός ότι είχαμε διαφωνίες και διαφορετικές απόψεις, γιατί προερχόμασταν και από διαφορετικά πολιτικά μετερίζια. Τότε λοιπόν ήταν η περίοδος του συναγωνίζεστε. Σήμερα καμία σχέση. Για το Θοδωρή θα ήθελα να πω ότι έδειχνε πάντα ότι βλέπει μπροστά. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι σε ηλικία μόλις 26 ετών ήταν ένας από τους πρώτους Έλληνες ανταποκριτές της Βρυξέλλες, σε μια περίοδο, αν θέλετε, που αρκετοί Έλληνες, αρκετοί συμπολίτες μας αναρωτιόντουσαν τι είναι τούτο το φρούτο, τι είναι αυτή η ΕΟΚ, εν πάση περιπτώσει, με μια αυξανόμενη καχυποψία, και μετά αναρωτιόντουσαν αν είναι καλό ή όχι να βρεθεί η χώρα μας κάτω από την ευρωπαϊκή ομπρέλα. Κρατεά τότε, γιατί υπήρχαν ισχυροί ηγέτες. Σήμερα η ομπρέλα αυτή βάζει νερά. Πάει λοιπόν στις Βρυξέλλες ο Θοδωρής και επιστρέφει στην Ελλάδα για να διευθύνει το περιοδικό ένθετο στην ελευθεροτυπία του Κίτσου Τεγόπουλου και του Σεραφείμ Φιντανίδη, το μόνο τότε ελληνικό περιοδικό που εξειδικευόταν σε κοινοτικά θέματα. Και από εκεί και πέρα η καριέρα του απογειώνεται. Αναλαμβάνει θέσεις πρώτης γραμμής, μεγάλης ευθύνης και στην έντυπη δημοσιογραφία και στην τηλεόραση. Τα τελευταία χρόνια δημιούργησε και διευθύνει τον ιστότοπο Οικονόμικο, που φέρει την ίδια ακριβώς φραγίδα δημοσιογραφική, την αντίληψή του για τα πράγματα. Ότι δηλαδή δεν καταγράφουμε μόνο τι συμβαίνει, αλλά προσπαθούμε να βρούμε και τι σημαίνει. Κλείνοντας ως προς το συγγραφέα, θα ήθελα να πω ότι είχε αφήσει πολύ ισχυρό αποτύπωμα στη δημοσιογραφία, αλλά είχε αφήσει επίσης και ισχυρό αποτύπωμα ήθους. Πάμε τώρα στο δημιούργημά του. Το δημιούργημα των 50 χρόνων σκληρής δημοσιογραφικής δουλειάς. 50 χρόνια ρεπορτάζ στην ιστορία, ο τίτλος τα λέει όλα. Άλλωστε και ο συγγραφέας το εξηγεί στον πρόλογό του, ότι δηλαδή δεν πρόκειται για μια απόπειρα ιστορικής καταγραφής, αλλά για την ματιά του δημοσιογράφου στα γεγονότα και στους παράγοντες εκείνους που διαμόρφωσαν το πολυσύνθετο παζλ της μεταπολίτευσης. Θα έλεγα ότι ο κεντρικός άξονας του βιβλίου είναι οι σχέσεις της πολιτικής εξουσίας και της κοινωνίας. Περιγράφονται εκεί οι μεγάλες εκλογικές αναμετρήσεις, οι κυβερνητικές εναλλαγές, οι μεταρρυθμίσεις σημαντικές που άλλαξαν την πορεία και το πρόσωπο της χώρας, κάποιες οι οποίες έμεναν μετέωρες και εξακολουθούν να είναι και στις μέρες μας μετέωρες, οι χαμένες ευκαιρίες, οι συλλογικές αυταπάτες και κάποια λάθη κατά κάποιο τρόπο επαναλαμβανόμενα σε ένα είδος μοτίβου. Το βιβλίο αυτό δίνει επίσης έμφαση, να με συγχωρήσετε, αλλά θέλω να πιω λίγο νερό. Δίνει επίσης έμφαση στην λίγο ταραχώδη οικονομική πορεία της χώρας, η οποία βεβαίως είχε και τις επιπτώσεις της στην κοινωνία, στα μεγάλα εθνικά θέματα, τα ανοιχτά εθνικά μέτωπα, στις πολιτισμικές αλλαγές και βεβαίως και στον σημαντικό μετασχηματισμό που επήλθε στον τομέα των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Είναι ένα εξαιρετικά
καλογραμμένο και ενδιαφέρον βιβλίο και ναι, θα έλεγα δεν προσφέρεται για εύκολα συμπεράσματα, αλλά ίσως ανοίγει παράθυρο στη σκέψη για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλύτερα τι συμβαίνει σήμερα και ποιοι είναι οι λόγοι που συνέβη αυτό και κατά το ανθρωπίνους δυνατόν να προβλέψουμε τι μας προϊονίζεται το αύριο. Σε σχέση με αυτά τα δύο τελευταία, μερικές σύντομες δικές μου σκέψεις. Ξεκινώντας από την μεγάλη εικόνα. Όλοι λίγο πολύ είχαμε αντιληφθεί ότι υπάρχει μια μεγάλη ανατροπή στο διεθνές περιβάλλον, ότι δηλαδή το δίκαιο υποχωρεί, το διεθνές δίκαιο υποχωρεί έναντι του δικαίου του ισχυρού. Τώρα έχουμε και ένα επιπρόσθετο στοιχείο, όλα όσα συμβαίνουν περί του Ιράν, και το λέω αυτό γιατί κάνω τη σκέψη ότι ίσως είμαστε μάρτυρες μιας άλλης σχολής παρεμβατικότητας των Ηνωμένων Πολιτειών, διαφορετικής από αυτή που γνωρίζαμε μέχρι σήμερα. Είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι δεν γίνεται καμία απολύτως κουβέντα για την αποκατάσταση της δημοκρατίας ή για την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η στόχευση είναι ηγεσίες, να προκληθεί δηλαδή διάδοχη κατάσταση που κατά πάσα πιθανότητα θα είναι πιο ασθενή σε σχέση με την προηγούμενη, γεγονός που δημιουργεί προϋποθέσεις ευνοϊκότερες για την προώθηση των συμφερόντων των Αμερικανών, οι οποίοι είναι και οι ενορχιστρωτές όλης αυτής της ιστορίας. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση σήμερα και γεννάται ένα ερώτημα, μια μεσαίου μεγέθους χώρα, τι θα μπορούσε και τι θα έπρεπε να κάνει μέσα σε αυτές τις νέες συνθήκες. Θα έπρεπε να προσδεθεί στο άρμα του ισχυρού, θα έπρεπε να αναζητήσει ενδεχομένως ευρύτερες συμμαχίες και στη βάση ποιου δόγματος ακριβώς. Ο Καναδός Πρωθυπουργός ήταν πολύ σαφής. Ναι, δεν είναι αυταπάτη να πιστεύει κανένας ότι υπάρχει, ας πούμε, σχολή φιλελευθερισμού σήμερα και υπέδειξε με έναν τρόπο ότι το κέντρο βάρους θα πρέπει να πέσει στο ρεαλισμό, αλλά με κάποιο σεβασμό στις αξίες. Είναι ζητήματα τα οποία θα μας απασχολήσουν το επόμενο διάστημα, ελπίζω και φαντάζομαι τουλάχιστον, όπως επίσης θα μας απασχολήσουν και τα δικά μας. Δηλαδή τα ανοιχτά μέτωπα που είπαμε πριν, στο εθνικό πεδίο, η πορεία της οικονομίας που μοιάζει σαν νομίζουμε με δύο όψεις, δηλαδή από τη μια δημοσιονομικές επιτυχίες και από την άλλη μια πολύ σκληρή καθημερινότητα και βεβαίως και αυτή η πολύ έντονη πλέον οσμή των σκανδάλων. Το χειρότερο για μένα είναι ότι οι Έλληνες έχουν χάσει την ελπίδα και ότι δεν εμπιστεύονται παρκώς θεσμούς και το πολιτικό σύστημα, το οποίο πολιτικό σύστημα πάσχει σε δύο σημεία. Δηλαδή πάσχει στην ενδοεπικοινωνία και πάσχει και στην επικοινωνία με την κοινωνία. Αν αυτή είναι η εικόνα, δεν είναι ιδιαίτερα ευχάριστη, δεν προσφέρεται για επανάπαυση ή για πανηγυρισμούς ή για καταδαφιστικές προσεγγίσεις, ενδεχομένως να προσφέρεται για αναστοχασμό. Και αν αυτό ισχύει, θα έλεγα κλείνοντας ότι το βιβλίο που παρουσιάζουμε απόψε μπορεί να συμβάλλει θετικά προς μια τέτοια κατεύθυνση. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Και θα παρακαλούσα τώρα την κυρία Κατερίνα Μάρκου των εκδόσεων Παπαζήση να έρθει στο βήμα και ελπίζω να μου λύσει και μία απορία που έχω, κυρία Μάρκου. Δηλαδή, τι ήταν για έναν τόσο σημαντικό οίκο σαν το δικό σας το στοιχείο εκείνο που έκανε κλικ και δώσατε το τυποθίστο. Η ιστορία του κυρίου Καλούδη έχει να πει άλλωστε τόσα πολλά. Πόσοι σαν και αυτόν έχουν τόσο μεγάλη ιστορία? Δεν υπάρχουν πολλοί. Οι άλλοι δεν έχουν γράψει. Μα δεν έχουν γράψει. Όχι, σωστό. Μα δεν έχουν γράψει. Ναι, μιλήσατε για ιστορία, επειδή κουβαλάμε πολλά χρόνια ιστορίας. Η γοητεία είναι το δεύτερο, αλλά δεν θέλω να το πω τώρα. Αλλά δεν έχουμε πολλούς δημοσιογράφους να έχουν γράψει για την πορεία τους, τα βιώματά τους όλα αυτά τα χρόνια. Αξιότιμε κύριε πρώην Πρωθυπουργέ, αξιότιμε κύριε πρώην Πρόεδρε του ΠΑΣΟΚ, κύριοι βουλευτές, κύριοι υπουργοί, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, υψηλοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Ο κύριος Καλούδης συμπληρώνει 50 χρόνια διάλειπτης παρουσίας στη δημοσιογραφία.
50 χρόνια ρεπορτάζ με ευθύνη συνεντεύξεων, με ουσία παρεμβάσεων και τεκμηρίωση. Μισός αιώνας ζωντανής συμμετοχής στο δημόσιο βίο, στην πολιτική ζωή του τόπου, στις μεγάλες θεσμικές και πολιτικές αλλαγές που σημάδεψαν την κοινωνία μας. Συμμετέχετε κι εσείς όλοι που είστε σήμερα εδώ σε αυτή τη γιορτή. Αφενός τον τιμάτε με την παρουσία σας, αφετέρου το στηρίζετε σε αυτό το νέο του εγχείρημα. Το βιβλίο που κρατάμε στα χέρια μας και θα υπογράψει στο τέλος της εκδήλωσης ο κύριος Καλούδης είναι μια πολιτική τοιχογραφία της μεταπολίτευσης και της διαδρομής της ελληνικής δημοκρατίας από το 1974 μέχρι σήμερα. Με τη ματιά ενός δημοσιογράφου που βρέθηκε στο επίκεντρο των εξελίξεων, το βιβλίο επιχειρεί όχι απλώς την καταγραφή των γεγονότων, αλλά μία ερμηνεία των συσχετισμών δύναμης, των στρατηγικών επιλογών και των ιστορικών αδιεξόδων που διαμόρφωσαν τη χώρα. Με νηφαλιότητα αλλά και σαφή πολιτική τοποθέτηση υπέρ της θεσμικής συνέχειας και της ευρωπαϊκής πορείας, ο συγγραφέας εξετάζει τις μεταμορφώσεις της εξουσίας, τη λειτουργία του κομματικού συστήματος, τις κρίσιμες καμπές της οικονομίας, τις γεωπολιτικές ισορροπίες στην Ανατολική Μεσόγειο και τις δοκιμασίες του κράτους δικαίου. Στην αφήγησή του αναδεικνύει τα σταθερά μοτίβα της μεταπολιτευτικής πολιτικής, τον κρατισμό και τις πελατειακές δομές, τις εξυγχρονιστικές απόπειρες και τις λαϊκιστικές εξάρσεις, τις εθνικές στρατηγικές και τις χαμένες ευκαιρίες, από την εφορία της ένταξης στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση έως την κρίση χρέους και τις σύγχρονες γεωπολιτικές προκλήσεις. Το βιβλίο επιχειρεί μία αποτίμηση με επίγνωση των ευθυνών και των ορίων του πολιτικού συστήματος. Ένα έργο που συνομιλεί με το παρόν, θέτοντας το κρίσιμο ερώτημα. Ποια δημοκρατία οικοδομήσαμε και ποια δημοκρατία θέλουμε για τις επόμενες δεκαετίες. Εμείς στις εκδόσεις Παπαζής ευχαριστούμε θερμά τον συγγραφέα που μας επέλεξε για την έκδοση του έργου του και μας έκανε την τιμή και τη χαρά να γιορτάσουμε σήμερα μαζί του σε αυτή τη σημαντική για αυτόν στιγμή. Κύριε Καλούδη, εύχομαι το βιβλίο να είναι καλοτάξιδο. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μάρκου. Και τώρα ήρθε η ώρα των ομιλητών. Ξεκινώ λοιπόν. Να σας πω προηγουμένως ότι κάναμε μία σκέψη, αλλά θα δούμε πώς θα διαμορφωθεί στην πορεία. Μπορεί και να αυτοσχεδιάσουμε. Να είναι μια τοποθέτηση δύο γύρων. Δηλαδή, σε πρώτη φάση το βιβλίο, συγγραφέας και ιστορική περίοδο στην οποία αναφέρεται, και σε δεύτερη το σήμερα και το αύριο. Αλλά μπορούμε να τα κάνουμε και πακέτο. Θα το δούμε, ας το αφήσουμε ελεύθερο. Ξεκινώ λοιπόν με τον κύριο Θόδωρο Ρουσόπουλο. Αξιότιμη κύριε πρώην Πρωθυπουργέ, αγαπητέ φίλε Αντώνη Σαμαρά, συνάδελφοι αντιπολιτικοί και τη δημοσιογραφία, κυρίες και κύριοι. Γράφει ήδη από τον πρόλογο Θοδωρής, είδα τη χώρα να περνά περιοδικά από τον ενθουσιασμό στην κόπωση, από την ανησυχία στην κρίση, από την απογοήτευση στην ελπίδα. Ο κύκλος της ζωής μιας χώρας ορίζεται από αυτήν την ομοτέλεια. Οι δόσεις ποικίλουν, οι δημοσιογράφοι και οι ιστορικοί αποτιμούν, οι πολιτικοί οφείλουν να προβλέπουν και να δρούν. Συνεχίζει στον πρόλογο. Διάβασα όλο το βιβλίο, αλλά εκεί αναφέρει τα λάθη που κάνουμε όλοι μας. Στη στιγμιαία κρίση εξ ανάγκης να προλάβουμε την επικαιρότητα ή εκ του γεγονότος καμιά φορά ότι δεν έχουμε την εικόνα πλήρως μπροστά μας. Λέει λοιπόν, η Ελλάδα των τελευταίων 50 χρονών δεν ήταν ποτέ απλή υπόθεση. Σκέφτομαι, επειδή και εγώ φέτος συμπληρώνω 45 χρόνια από τότε που μπήκα στην λεγόμενη πιάτσα, ότι ναι, δεν ήταν ποτέ απλή υπόθεση, αλλά όχι μόνο η Ελλάδα, ο κόσμος ολόκληρος. Δείτε τι ζήσαμε οι παλαιότεροι δημοσιογράφοι. Εισήλθαμε στο επάγγελμα με τις μηχανές του Γουτεμβέργιου και σήμερα βιώνουμε την τεχνητή νοημοσύνη, που αντικαθιστά μεγάλο μέρος της εργασίας του δημοσιογράφου, τουλάχιστον ως προς τη γραφή, αλλά εσχάτως και στην αναζήτηση ή στη δημιουργία ειδήσεων. Μέσα σε αυτόν τον μισό αιώνα αλλάξαμε 4 αιώνες. Γι' αυτό λέω δεν ήταν ο κόσμος ολόκληρος απλή υπόθεση. Και δεν άλλαξε μόνο τη δημοσιογραφία φυσικά η τεχνητή νοημοσύνη. Χθες διάβαζα στην Καθημερινή της Κυριακής ένα κείμενο για το πώς άλλαξαν οι ερωτήσεις των βουλευτών, αλλά και οι δημόσιες παρεμβάσεις τους στη Βουλή. Η τεχνητή νοημοσύνη θριαμβεύει, η φυσική εσχάτως υποχωρεί. Τώρα, ως προς το Θοδωρή. Εγώ πριν τον δω στην τηλεόραση της δεκαετίας του 80, τον διάβαζα. Θα πω αργότερα γι' αυτό. Όταν γνωριστήκαμε από κοντά, μου έκανε και μια πολύ δελεαστική πρόταση για μεταγραφή, αλλά είχα αποφασίσει ότι δεν θα άφηνα την ελευθεροτυπία εύκολα, όπως άλλωστε απεδείχθη στην πορεία του χρόνου.
Αργότερα κάναμε παρέα, όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά και στην Πάρο τα καλοκαίρια. Χαίρομαι δε που τα παιδιά μας είναι φίλοι και συνεργάζονται στη δουλειά τους. Αλλά φυσικά δεν ήλθατε για να ακούσετε τις προσωπικές μας σχέσεις. Στο βιβλίο λοιπόν πάλι. Κάνει ο Θοδωρής μια πρωτότυπη κατάταξη της μεταπολίτευσης. Αφού αναλύει την αρχιτεκτονική της, ξεκινώντας από τις μεγάλες πολιτικές επιλογές της αποκατάστασης δημοκρατίας και των νέων κομμάτων με κυρίαρχη την παρουσία του Πασόκ, κάνει μια ενδιαφέρουσα αναφορά στην κατάρρευση των βεβαιοτήτων. Μου θυμίζει εδώ, και επιτρέψτε μου την προσωπική αναφορά, το βιβλίο «Το αείμνης του πεθερού» με Εμίλιο Ζαχαρέα πολλές δεκαετίες πριν, με τίτλο «Χωρίς βεβαιότητες». Είναι η αλλαγή των ισορροπιών στη διεθνή σκηνή, αλλά και οι αλλαγές εδώ. Όταν η χώρα μέσα από διαρκείς, αν και διαφορετικού τύπου προσπάθειες εξυγχρονισμού και αυταπάτες, οδηγείται σε αυτό που κάποιοι ονομάζουν τέλος της μεταπολίτευσης, αλλά εγώ προτιμώ τον όρο που χρησιμοποιεί ο Καλούδης στο βιβλίο του, αναγκαστική ενηλικίωση. Με ενδιαφέρον διαβάζω την αφήγηση για τα πρόσωπα, τα κόμματα και τους νομείς της εξουσίας επιχειρηματίες που ονομάσαμε διαπλεκόμενους. Η λέξη προϋπήρχε, αλλά πήρε άλλη διάσταση εδώ και μερικές δεκαετίες. Οι διαπλοκοί και οι διαπλεκόμενοι, όποτε και αν βαπτίστηκαν έτσι, διαδραμάτισαν σημαντικό ρόλο στην πορεία των ετών. Στην πολιτική ήταν το θέμα πολλών ετών συζήτηση στο προσκήνιο και δυστυχώς συνδιαλλαγή στο παρασκήνιο. Το βιβλίο του Θοδωρή, το οποίο προσθέτει στη συλλογική αφήγηση, έχει πολλά σημεία στα οποία μπορεί να σταθεί κανείς, είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί. Θέλω ειδικώς να αναφερθώ σε μία παράγραφο της σελίδας 133 για τις απόπειρες μεταρρύθμισης και την αντίδραση του λαού. Γράφει επιλέξει. Ο λαός μέσα σε όλα αυτά δεν ήταν παθητικός, διέθετε ισχύ, αλλά κυρίως ισχύ άρνησης. Μπορούσε να ανατρέψει, να τιμωρήσει, να μπλοκάρει, σπανίως όμως στήριξε μεταρρυθμίσεις που θα είχαν κόστος. Η κοινωνία ζητούσε πολλά και συχνά αντικρουόμενα, προστασία χωρίς φόρους, ανάπτυξη χωρίς ρίσκο, αλλαγή χωρίς απώλειες. Η αντίφαση ήταν πάντα στοιχείο της καθημερινότητάς μας εδώ, σε αυτή τη γωνιά της Ευρώπης. Βρίσκω ιδιαίτερως ενδιαφέρουσες τις αφηγήσεις για την οικονομία, την εργασία, το ασφαλιστικό, το brain drain και τη δύσκολη εξίσωση του δημογραφικού. Το ενδιαφέρον του Καλούδη για το διεθνές περιβάλλον ξεχωρίζει έτσι κι αλλιώς τη δουλειά του πολλές δεκαετίες. Η Όλγα έκανε ήδη αναφορά σε αυτό και είναι σίγουρα το πιο σημαντικό εφόδιο ενός δημοσιολόγου αναλυτή. Για να εξοφλήσω αυτό που υποσχέθηκα νωρίτερα, ως προς το πώς γνώρισα το Θοδωρή, θα θυμηθώ το που αναφέρθηκε ήδη η Όλγα, ένα περιοδικό για την ΕΟΚ, αλλά και κυρίως το βιβλίο που πρωτοδιάβασα για την ΕΟΚ, εκείνο που είχε γράψει μαζί με τον Γιώργο Χαραλαμπόπουλο και το οποίο ήταν η δική μου πρώτη επαφή με την ευρωπαϊκή οικονομία και την κοινή πολιτική των ολίγων τότε χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας. Στα τελευταία κεφάλαια του βιβλίου που παρουσιάζουμε, φεύγει από την οικονομία και εντάσσει τον πολιτισμό της μεταπολίτευσης και τις σκιές της μεταπολίτευσης, όπως λέει, τη βία, την τρομοκρατία, την άκρα δεξιά. Μια σύντομη αναφορά κάνει και στη γλώσσα, την οποία μας την παρέδωσαν ελληνική, αλλά και εκρηκτική, όπως χαρακτηριστικά γράφει ο Θοδωρής Καλούδης, και γλώσσα της υπερβολής και της αυταπάτης και της δυσπιστίας. Με αυτούς τους λιτούς πλην εύστοχους διαχωρισμούς που κάνει εκεί στην αφήγηση 22, το βιβλίο μοιράζεται σε αφηγήσεις όπως θα δείτε, ουσιαστικά περνά από κόσκινο τον δικό μας χαρακτήρα. Σκέφτηκα να γράψω τον χαρακτήρα του νεοέλληνα, αλλά μετά θυμήθηκα εκείνη την ωραία φάρσα που είχε σκαρώσει στη δεκαετία του 50 ο Κωνσταντίνος Τσάτσος για τους περίφημους οξυρίγχιους παπύρους, και όποιος δεν την έχει διαβάσει, τον καλώ να την διαβάσει στη Νέα Εστία, θα τη βρει στο ίντερνετ. Ανέλυε το χαρακτήρα του Έλληνα μέσα από δίθεν παπύρους που βρέθηκαν στην οξύριγχο της Αιγύπτου, για το πώς ήταν από αρχαιοτά των χρόνων και πώς είναι σήμερα, αναδεικνύοντας ένα χαρακτηριστικό στοιχείο εκείνο του φθόνου και της προτίμησης που έχει πισόπλατα όχι να μαχαιρώνει πισόπλατα κάποιον στο Ιερόν Παλάτιο, όπως λέει ο Τσάτσος, αλλά με τον φθόνο να τον συκοφαντεί. Ποιος δεν το έχει βιώσει αυτό, είτε στην πολιτική, είτε στη δημοσιογραφία, είτε σε οποιοδήποτε επάγγελμα. Ο Θοδωρής αποπειράται μια αντίστοιχη ανάλυση λοιπόν μέσω της γλώσσας που απαιτεί και που επιβάλλει αυτής που, όπως εν τέλει λέει, αντιπροσωπεύει αυτό το χύμα του σύμπαντος της εποχής. Μιας και μίλησα όμως για τις παπύρους της Οξυρίχου που αναφέρονται στη Ρωμαϊκή εποχή, θα κλείσω πηγαίνοντάς σας λίγο πιο πίσω στην εποχή του Αλέξανδρου. Όπως είναι γνωστό σε όλους, ο Αλέξανδρος πήρε μαζί του, εκτός από το στρατό του, και τον Καλισθένη, τον μικρανιψιό του Αριστοτέλη. Ο Καλισθένης ήταν ο δημοσιογράφος της εποχής, ο πρώτος ίσως δημοσιογράφος εκείνης της εποχής. Είχε προηγηθεί βέβαια του Θουκυδίδης, ιστορικός δημοσιογράφος, αλλά ο πρώτος δημοσιογράφος που μετέδιδε τα νέα από το πεδίο της μάχης και τα κατορθώματα του μεγάλου στρατιλάτη. Και έγραφε καθημερινά, όπως μαρτυρούν οι πηγές, και ενίοτε με υπερβολή,
όπως αναφέρουν οι φίλοι μου οι Αποστολίδηδες στο έργο τους «Μέγας Αλέξανδρος, οι πρώτες πηγές». Γράφουν επιλέξει. Ψυχράνθηκε ο Καλισθένης με τον Αλέξανδρο εξ αφορμής της άρνησής του να συμμετάσχει στην καθιέρωση της προσκύνησης. Όχι γιατί τάχα συνεπαγόταν τη θεοποίηση του τιμόμενου, αυτός άλλωστε πρώτος τον είχε επισήμως ηρωοποιήσει στα γραφτά του, αλλά γιατί την βρήκε δουλική, εξισωτική Ελλήνων βαρβάρων και ευθέως αντιστρατευόμενη τα περιπατητικά δόγματα. Και η συνέχεια γνωστή, ο Αλέξανδρος σε μια πράξη μικρότητας, μάλλον παρά μεγαλοπρέπειας, κλείνει τον Καλισθένη σε ένα κλουβί και τον περιφέρει να τον βλέπουν όλοι πάνω σε μία άμαξα, νηστικό και ταλαιπωρημένο, έως ότου εκείνος δεν άντεξε φυσικά και παρέδωσε το πνεύμα, φανερό δείγμα σε όλους πως όποιος διαφωνεί έχει τέτοιο τέλος. Πριν όμως πεθάνει ο Καλισθένης, είχε προλάβει να απαντήσει σε μία ερώτηση των φίλων του όταν αντιστάθηκε στον Αλέξανδρο. Του είπε γιατί να μην αντιστέκομαι, και το απαντούν οι φίλοι του. Γιατί θα χάσεις το φιλί του Αλέξανδρου. Το φιλί σήμαινε φυσικά εύνοια. Και εκείνος απάντησε, δεν πειράζει, θα πεθάνω με ένα φιλί λιγότερο. Κάπως έτσι φαντάζομαι εγώ το δημοσιογράφο και το έργο του. Ένα ή πολλά φιλιά λιγότερα σε κάνουν μάλλον πιο δυσάρεστο, αλλά και πιο αποτελεσματικό στο δικό σου έργο. Αυτό το φιλί διεκδικεί ο καθένας από εμάς που είναι στο δημόσιο βίο, είτε υπήρξε είτε υπάρχει δρόν σε αυτόν. Και ο Θοδωρής κατά τη γνώμη μου το αξίζει, αν και εγώ δεν λέγομαι Αλέξανδρος για να του το αποδώσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Ρουσόπουλε. Ο λόγος στον κύριο Βενιζέλο. Ωραία, ας μιλήσει ο Παύλος. Εγώ το δέχομαι. Λοιπόν, ο λόγος στον κύριο Τζίμα. Λοιπόν, Όλγα με είπε κύριο, δηλαδή πολύ σπανίως με λένε έτσι. Ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη για την αγένεια, γιατί την κοπάνισα. Ναι. Την κοπάνισα για να έρθω σε μια μέρα όπου, όπως όλοι ξέρετε, η εξέλιξη είναι δραματική και η τηλεοπτική κάλυψη non-stop. Την κοπάνισα για να έρθω, όχι απλώς γιατί το είχε αποσχεθεί στο Θόδωρο, αλλά για να πω ενώπιον του κοινού αυτό που είπα στον ίδιο, είναι ότι το βιβλίο του με εντυπωσίασε και με ξάφνιασε, όχι γιατί δεν φανταζόμουν ότι ο Θόδωρος γράφει ωραία, αλλά γιατί το βιβλίο έχει πολλές όψεις αξιοσημείωτες που δεν θα σας κουράσω να σας τις λέω. Απλώς ζητώ προκαταβολικά από όλους σας συγγνώμη για την αγένεια. Πρέπει να φύγω τρέχοντας για να μην εγκαταλείψω τελείως τους συναδέλφους μου που είναι κρεμασμένοι στις κάμερες από το πρωί μέχρι αυτήν την ώρα. Άλλωστε μόλις τελείωσε η πρώτη ενημέρωση του Πρόεδρου Τραμπ από τότε που ξεκίνησε το χτύπημα. Είπε ότι η καμπάνια θα έχει διάρκεια περίπου 4-5 εβδομάδων. Είπε ποιοι είναι οι στόχοι. Και αφού περιέγραψε όλα αυτά, μετά μίλησε αναλυτικά για τα σχέδια ανανέωσης της αίθουσας δεξιώσεων του Λευκού Οίκου. Αυτό είναι ένα βιβλίο, πρώτα απ' όλα είναι βιβλίο γραμμένο από έναν άνθρωπο που πέρα από τα προσωπικά χαρακτηριστικά του Θόδωρου Καλούδη, είναι το βιβλίο ενός ανθρώπου που ανήκει σε μια συγκεκριμένη γενιά, στην οποία ανήκουμε οι 4 από τους 5 που είμαστε εδώ. Ο Θόδωρος Ρουσόπουλος είναι νεότερος. Είναι μια πολύ... Αυτή η γενιά είναι μια ειδική ανθρωπολογική κατηγορία, νομίζω, γιατί έχει μια πολύ ιδιαίτερη πολιτιστική εμπειρία, στην ιστορία της Ελλάδας τουλάχιστον. Είναι μια γενιά που άνοιξε τα μάτια της, έζησε την εφηβεία της ή τα πρώτα της νεανικά χρόνια, στα χρόνια της δικτατορίας, σε ένα καθεστώς εξαιρετικά καταπιεστικό και ανελεύθερο. Αυτό δεν τη διαφοροποιεί πολύ από τις προηγούμενες γενιές, τη διαφοροποιεί τελείως από τις επόμενες. Αυτό που τη διαφοροποιεί από τις προηγούμενες είναι ότι αυτό συνέβαινε ενώ ταυτόχρονα έφτανε στα αυτιά μας ο απόϊχος, κάτι που συνέβαινε στον έξω κόσμο, που νιώθαμε ότι ζει μια έκρηξη απελευθέρωσης ηθών και δημοκρατίας και οτιδήποτε άλλο είχαμε τότε στο μυαλό μας, και εμείς ταυτόχρονα ζούσαμε σε ένα περιβάλλον όπου κάποιος μέτραγε τις φούσες των κοριτσιών μήπως είναι πιο μακριές από το κανονικό και τα μαλλιά των πιο κοντές από το κανονικό και τα μαλλιά των αγοριών μήπως είναι λίγο πιο μακριά από το κανονικό. Αυτή η ιδιαίτερη εμπειρία έφτιαξε έναν ανθρωπολογικό τύπο που ένας ιστορικός τον ονόμασε τα παιδιά της δικτατορίας. Τα παιδιά που μεγάλωσαν σε εκείνα τα πολύ ιδιαίτερα χρόνια και τα οποία έχουν έναν ειδικό τρόπο να βλέπουν τον εαυτό τους και τον κόσμο,
που δημιουργεί μια συγγένεια μεταξύ τους. Κυρίως δημιουργεί ένα κουσούρι. Δεν μπορεί να δει κανείς τον εαυτό του έξω από ό,τι συμβαίνει στη δημόσια σφαίρα. Είναι αδύνατον να δει τη ζωή ως μια διαδικασία ιδιώτευσης. Αυτό το κουσούρι το έχει ο Θόδωρος προφανώς και είναι φανερό στο βιβλίο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό του βιβλίου ότι δεν είναι απλώς μια ιστορία των 50 χρόνων, είναι κάτι σαν βιογραφία μιας χώρας αυτά τα 50 χρόνια, που καταγράφει και τις πολιτικές της περιπέτειες και τους οικονομικούς κύκλους και τις διεθνείς και τις αλλαγές του διεθνούς περιβάλλοντος μέσα στο οποίο ζήσαμε, αλλά ταυτόχρονα καταγράφει και τα κοινωνικά ρεύματα και τις αλλαγές τους και τον τρόπο που άλλαζε η ζωή μας και οι αντιλήψεις μας για τη ζωή. Και αυτό το κάνει πολύ ιδιαίτερο και πολύ ξεχωριστό, νομίζω, στη βιβλιογραφία της μεταπολίτευσης, που πρόσφατα εμπλουτίστηκε αρκετά. Αυτό, νομίζω, το βιβλίο του Θόδωρου έχει μια πολύ ιδιαίτερη θέση. Και για να μην φλιαρίσω άλλο, να πω αυτό που για μένα νομίζω ότι τουλάχιστον με έκανε να σκεφτώ πολύ. Ένα θέμα που το κουβεντιάζουμε πολύ αυτόν τον καιρό, αλλά το βιβλίο του Θόδωρου νομίζω βοηθάει να βάλουμε τη συζήτηση σε μια νέα βάση, σε μια πιο λογική βάση. Ο Θόδωρος περιγράφει την πολιτική της μεταπολίτευσης, τη μηχανική της μεταπολίτευσης, την ισορροπία της, αυτή την ισορροπία ανάμεσα σε δύο βασικά κυβερνητικά κόμματα, τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, που η εναλλαγή τους και ο ανταγωνισμός τους εξασφάλιζε την αντοχή των θεσμών και την εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Και λέει, η Νέα Δημοκρατία δεν υπήρξε ποτέ ένα κόμμα με σταθερή ιδεολογία, υπήρξε ένας μηχανισμός πολιτικής επιβίωσης και διακυβέρνηση και ακριβώς γι' αυτό παρέμεινε ο βασικός άξονας εξουσίας της μεταπολίτευσης. Το Πασόκ, αντίθετα, υπήρξε η συναισθηματική και η κοινωνική της μηχανή. Αλλά ίσως γι' αυτό στη δοκιμασία της κρίσης δεν άντεξε. Για μια στιγμή νομίσαμε ότι αυτή η δικομματική ισορροπία θα υποκαθίστατο από μια νέα σχέση Νέα Δημοκρατία-ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό τελείωσε το 2019 και έκτοτε ζούμε σε ένα κενό. Ζούμε σε μια συνθήκη που δεν έχει προηγούμενο στην νεότερη ελληνική ιστορία. Ένα κόμμα που κυβερνά χωρίς να έχει πια την ίδια φόρα που είχε το 2019 και χωρίς μόνο του να μπορεί να εξασφαλίσει τη σταθερότητα, αλλά απέναντί του υπάρχει μια προφανής έλλειψη εναλλακτικής λύσης. Το γιατί παρατείνεται αυτή η αδυναμία είναι, νομίζω, ένα θέμα συζήτησης. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι, θα ξαναπώ, εγώ διάβασα το βιβλίο με μεγάλο, όχι απλώς με ενδιαφέρον, πραγματικά με γοήτευσε το βιβλίο και νομίζω ότι είναι μια πολύ χρήσιμη σύνοψη, ένα βιογραφικό σημείωμα συλλογικό της χώρας, στο τέλος μιας εποχής, γιατί είναι βέβαιο ότι αυτό που ζούμε είναι τέλος μιας εποχής, νομίζω. Αυτή η εποχή που αρχίζει δεν είναι απλώς μια αλλαγή του τρόπου που οι Ηνωμένες Πολιτείες προβάλλουν την ισχύ τους στον κόσμο. Είναι μια εποχή που αλλάζει το βασικό κοινωνικό-οικονομικό υπόδειγμα στον κόσμο. Τι θα είναι αυτό το καινούργιο, δεν είμαι σε θέση να το περιγράψω. Ένας κοινωνιολόγος, συγγραφέας, πολιτικός αναλυτής το έχει ονομάσει η εποχή των αρπακτικών. Είναι μια εξαιρετικά απεσιόδοξη περιγραφή του κόσμου που έρχεται, αλλά περιμένω να ακούσω από κάποιον μια λιγότερο απεσιόδοξη, μια πιο απεσιόδοξη. Σωστά. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, Θόδωρε, που με έβαλες ανάμεσα στους τυχερούς πρώτους αναγνώστες του βιβλίου και ζητώ συγγνώμη που σε λίγο πρέπει να φύγω από το διάδρομο τρέχοντας. Ευχαριστούμε πολύ, Παύλε. Είδες, το φτιάξα τώρα. Εδώ ολοκληρώθηκε ο πρώτος κύκλος. Μου έκανε ανατροπή και μπερδεύτηκα. Και τον βλέπω δίπλα μου, έχει κρατήσει 2 σελίδες σημειώσεις. Κατά συνέπεια, νομίζω θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον να σας ακούσουμε. Έχετε το λόγο. Καλησπέρα. Αντώνη, κυρίες και κύριοι. Πριν από 51 χρόνια, το Μάιο του 1975, γνώρισα τον Θοδωρή Καλούδη για πρώτη φορά από κοντά. Είχα ακούσει γι' αυτόν. Ήταν ένας από τους πρίγκιπες του αντιδικτατορικού αγώνα, της νομικής,
αλλά τον Μάιο του 1975 συγκροτήθηκε το Εθνικό Συμβούλιο της ΕΦΕ και εκεί βρεθήκαμε. Περιμέναμε την πρώτη μέρα λοιπόν να ξεκινήσουμε και να αρχίσει η πολυήμερη διαδικασία νοημοποίησης των συνέδρων, η οποία είχε τεράστιο ενδιαφέρον γιατί ετίθεντο όλα τα διεθνή πολιτικά ζητήματα επιτάπητος, αλλά κυριαρχούσε η διάσπαση στην νεολαία του ΠΑΣΟ και στην ΠΑΣΠ. Η διαγραφή της ομάδας του αγωνιστή, της οποίας επικεφαλής ήταν ο Θοδωρής Καλούδης, ενώ βεβαίως το νόμιμο ΠΑΣΟΚ το εκπροσωπούσε ο Στέφανος Τζουμάκας. Και έκτοτε έχουμε μία έτσι αδιατάρακτη φιλία και τον έχω παρακολουθήσει και με εξέπληξε πολύ ευχάριστα, με εντυπωσίασε με αυτό το συστηματικό, πολυπρισματικό, σοβαρό ερευνητικά βιβλίο για την μεταπολίτευση. Για όλες τις όψεις της μεταπολίτευσης ως περίοδου, από την εξωτερική πολιτική και το πολιτικό σύστημα μέχρι την μόδα και το τραγούδι. Τα πάντα. Αυτήν την πολυπρισματική θεώρηση της μεταπολίτευσης ως περίοδου, όχι ως στιγμής, προσπαθήσαμε να την κάνουμε, ίσως θυμάστε, το 2024 σε ένα συνέδριο του Κύκλου Ιδεών με τίτλο «Η καμπύλη της μεταπολίτευσης», στην οποία εμφανίστηκε και ο Διονύσης Σαββόπουλος σε μια συζήτηση μαζί μου που νομίζω ότι είναι το πρόσωπο που ίσως ενσωματώνει τα στοιχεία της πεντηκονταετίας, και κλείσαμε και εμείς με τον ήχο της μεταπολίτευσης, με μια μπαλάντα 15 λεπτών που συνέθετε όλα τα μουσικά στοιχεία στο πλαίσιο μιας μεγάλης συζήτησης για το γονιδίωμα της μεταπολίτευσης. Τώρα, για να καταλάβουμε τι αναζητούμε ερευνητικά, και αυτό επιχείρησε να κάνει με πολύ, θα έλεγα, επιστημονικό τρόπο ο Θοδωρής Καλούδης, είναι η αναψηλάφιση του 1/4 της συνολικής ιστορίας του νέου ελληνικού κράτους. Από τα 203 χρόνια ζωής του νέου ελληνικού κράτους, τα 50 είναι η μεταπολίτευση, τα 52 πλέον. Και αν σκεφτείτε ότι τα μισά είναι από την Μικαισαρική καταστροφή, η επέτειος της οποίας ήταν πριν από 2 χρόνια μέχρι σήμερα, ας τοποθετεί όλο αυτό ως αίσθηση μέσα στην ιστορία. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στην ιστορία, στο μαγνητικό της πεδίο. Ενώ νομίζουμε ότι συζητάμε για το παρελθόν, συζητούμε για το παρόν μας, και ισχύει η γνωστή φράση που έχει απασχολήσει πολλούς φιλοσόφους, αλλά στην Ελλάδα την λέμε, θα έλεγα, με μεγαλύτερη συχνότητα στην καθημερινή γλώσσα. Δεν ξέρουμε, όπως έλεγε ο Μάνος Ελευθερίου, τι μας επιφυλάσσει το παρελθόν, όχι τι μας επιφυλάσσει το μέλλον. Γιατί όλα όσα ζούμε είναι μια πολύ μεγάλη επιστροφή στο παρελθόν. Κυρίως η γεωπολιτική στην οποία αναγόμαστε, στην οποία αναζητούμε τις απαντήσεις, αυτός ο γοητευτικός αλλά και καταθλιπτικός ταυτόχρονα συνδυασμός γεωγραφίας και ιστορίας, είναι κάτι που έρχεται πολύ βαθιά από το παρελθόν. Άρα μιλάμε για αυτή την περίοδο, η οποία κατά τη γνώμη μου, φαίνεται αυτό και από το βιβλίο του Θοδωρή, μπορεί να διακριθεί σε 3 φάσεις. Η μία μεγάλη και ασύμμετρη φάση από το 1974 μέχρι την έκρηξη της οικονομικής κρίσης, που είναι μια φάση, θα έλεγα, ανεπίγνωστη, επίχρηση όπως επεδείχθη, ενώ είχε δημιουργηθεί η εντύπωση ότι είναι μια χρυσή εποχή, και γραμμική στην εξέλιξή της, από το καλό στο καλύτερο, χωρίς να αφήσει την αίσθηση ή την υπόνοια ότι μπορεί να ανατραπεί αυτό, ότι μπορεί κάποια στιγμή να πάμε προς τα πίσω αντί να πάμε προς τα μπρος. Και όλο αυτό θεμελιώθηκε σε ένα εξαιρετικά γενναιόδωρο, συμπεριληπτικό, παροχικό κοινωνικό συμβόλαιο,
το κοινωνικό συμβόλαιο της μεταπολίτευσης, που είναι πρωτίστως έργο του Πασόκ, αλλά το Πασόκ είναι όλη η μεταπολίτευση. Πασοκοποιήθηκε συνολικά το πολιτικό σύστημα και σε πολύ μεγάλο βαθμό η κοινωνία συνολικά, ανεξαρτήτως κομματικών προτιμήσεων και ανεξαρτήτως παραδοσιακής ένταξης στις μεγάλες πολιτικές οικογένειες. Στις μεγάλες πολιτικές οικογένειες του εθνικού διχασμού, του εμφυλίου πολέμου, της προδικτατορικής περίοδου και ούτω καθεξής. Η δεύτερη φάση βεβαίως είναι η φάση της κρίσης καθεαυτήν, στην οποία δοκιμάζονται τα πάντα, κυρίως διαρριγνύεται το κοινωνικό συμβόλαιο και εμφανίζεται μια κοινωνική ασυμμετρία, την οποία προσπαθούμε στην τρίτη φάση τώρα, μετά το 2019, να την ξαναβρούμε. Συντελέστηκε με θεολογικούς όρους η έκπτωση από τον παράδεισο της μεταπολίτευσης στην δεκαετία της κρίσης, και αυτή η ανάμνηση του παραδείσου είναι που κυριαρχεί στην ψυχοσύνθεση και στο γονίδιο του ανθρωπίνου γένους, γιατί όχι και των Ελλήνων και των Ελληνίδων, οι οποίοι αναζητούν αυτόν τον παράδεισο στον οποίο δεν μπορούν να μπουν λόγω ενός προπατορικού αμαρτήματος, το οποίο πρέπει να το αναζητήσουμε στον τρόπο με τον οποίο οικοδομήθηκε η μεταπολίτευση στα πρώτα βήματά της, τα αρχικά. Αυτή η περίοδος λοιπόν είναι μια περίοδος που διέπεται από το ίδιο καταγωγικό τραύμα, γι' αυτό είμαστε πάντα μέσα στη μεταπολίτευση, απλώς το όριο μετακινείται, το ίδιο καταγωγικό τραύμα, κυπριακό, ελληνοτουρκικές σχέσεις, ίδια ατζέντα εθνικών θεμάτων και εξωτερικής πολιτικής, ενώ έχει αλλάξει τουλάχιστον 3 φορές το διεθνοπολιτικό πλαίσιο αναφοράς. Έχουμε ίδιο σύνταγμα, παρά τις αναθεωρήσεις και τις μεταβολές, παρότι το πολιτικό σύστημα έχει αλλάξει επίσης, τουλάχιστον μια φορά με την κρίση, και ίσως θα ξανααλλάξει τώρα, ίσως κυοφορείται μια άλλη ακόμη αλλαγή του πολιτικού συστήματος, και λίγο ως πολύ πορευόμασταν μέχρι πριν από μερικούς μήνες, πριν γίνει αντιληπτό το πλαίσιο που διαμορφώνει ο πρόεδρος Τραμπ στην δεύτερη θητεία του, με το ίδιο εθνικό αφήγημα. Αφήγημα που αφορά τις ταυτότητές μας, ότι είμαστε μια χώρα δυτική, είμαστε μια χώρα ευρωπαϊκή και αγωνιστήκαμε να παραμείνουμε στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε μια χώρα η οποία, εν πάση περιπτώσει, έχει προνομιακές στρατηγικές σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μια χώρα που αγωνίζεται να παραμείνει στην καντιανή της χαλαρότητα, στην αίσθηση της αιώνιας ειρήνης, στην οριστική εγκατάλειψη της εμπειρίας του πολέμου, ενώ ο κόσμος, και αυτή είναι η βασική τομή, μετατρέπεται ραγδαία και καθολικά σε έναν κόσμο χομψιανό, σε έναν κόσμο σύγκρουσης, σε έναν κόσμο όπου ο άλλος αντιμετωπίζεται ως λύκος. Homo homini lupus. Αυτή είναι η συγκλονιστική αλλαγή. Δεν υπάρχει πια καμιά βεβαιότητα. Έχει καταρρεύσει το δυτικό παράδειγμα, αμφισβητείται η ενότητα της Δύσης και η υπόστασή της, η ευρωατλαντική σχέση, αμφισβητείται η επάρκεια της Ευρώπης, άρα τι σημαίνει συμμετοχή στην Ευρώπη, αμφισβητείται δηλαδή η Ευρώπη ως πάροχος ασφάλειας του εαυτού της, αμφισβητείται η φιλελεύθερη δημοκρατία, δεν υπάρχει κοινή αντίληψη και άρα κοινή πρόσληψη περί φιλελεύθερης δημοκρατίας, και κυρίως αναζητείται το κεκτημένο της ειρήνης και της ασφάλειας. Αυτή είναι τώρα μια συγκλονιστική αλλαγή. Και σε αυτό μπροστά βρισκόμαστε. Θα έπρεπε να προσθέσουμε όλα αυτά τα κοινότοπα, τα αυτονόητα, τα οποία απλώς έχουν ανατραπεί σε μια ρητορία, δηλαδή κλιματική κρίση, τεχνητή νοημοσύνη, αλλαγή του τεχνολογικού παραδείγματος, που είναι μια αλλαγή ανθρωπολογική
και δεν είναι απλώς μια αλλαγή τεχνολογική ή παραγωγική, αλλάζει ενδεχομένως η ανθρώπινη κατάσταση, όπως έλεγε η Χάνα Άρεντ, και βεβαίως αυτά όλα προσπαθούμε να τα αντιμετωπίσουμε με τα θεσμικά εργαλεία και τον τρόπο σκέψης και τις εμπειρίες της μεταπολίτευσης, δηλαδή με έναν συμβατικό, αναλογικό τρόπο. Θα μπορούσαμε να διαχωρίσουμε την μεταπολίτευση σε μια πρώτη αναλογική περίοδο και μια δεύτερη ψηφιακή, αλλά και τώρα ούτε αυτή η ψηφιακή επαρκεί για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Θα ήμασταν πανευτυχείς αν μπορούσαμε να επιστρέψουμε στην μήτρα της αρχικής μεταπολίτευσης, ας το πούμε έτσι, της πρωτομεταπολίτευσης. Και βέβαια, όπως είπε και ο Παύλος προηγουμένως, όλα αυτά συνδέονται με το πολιτικό πρόβλημα της χώρας. Αναζητούμε εναλλακτική λύση. Είχα μια συζήτηση τις τελευταίες μέρες περί του αν είναι ακριβές αυτό. Αναζητούμε εναλλακτική λύση σημαίνει ότι υπάρχει μια λύση. Δεν αναζητούμε καμία εναλλακτική λύση, αγαπητέ μου Άδωνη, διότι έτσι υπολαμβάνουμε ότι η παρούσα κατάσταση συνιστά λύση, ενώ δεν συνιστά λύση. Άρα δεν αναζητούμε την εναλλακτική λύση, αλλά αναζητούμε λύση, που είναι τελείως διαφορετικό. Διότι έτσι απαντούμε στο αφήγημα ότι υπάρχει μια λύση και πρέπει να αμφισβητηθεί από μια εναλλακτική λύση. Εδώ βρισκόμαστε στο πολύ πιο πολύπλοκο πρόβλημα να μην υπάρχει λύση, διότι αμφισβητείται η κατάσταση και η επάρκειά της και η νομιμοποίησή της. Και βεβαίως μπορούμε να αναζητήσουμε εξηγήσεις βαθύτερες, χαρακτηριολογικές. Δεν είναι μόνο το τέχνασμα του Τσάτσου, είναι ότι ένας από τους μεγαλύτερους συμβατικούς ιστορικούς του τελευταίου αιώνα, ο Απόστολος Βακαλόπουλος, που έχει συγγράψει μια πολύτομη ιστορία του ελληνικού έθνους μόνος του, κατέληξε ως πόρισμα αυτής της πολύτομης συγγραφής, με ένα μικρό βιβλίο, «Ο χαρακτήρας των Ελλήνων». Ένας άλλος φίλος μου ιστορικός, ο Ιωάννης Χασιώτης, μεγάλος ιστορικός, αρέσκεται να λέει ότι ούτε καν ο χαρακτήρας των Ελλήνων θα μας δώσει λύση, μόνο η πεποίθηση ότι ο Θεός είναι επίμονα φιλέλλην, ότι σε αυτό τελικά επενδύουμε και προσδοκούμε. Άρα αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο νομίζω ότι θα μας απασχολήσει το επόμενο διάστημα, που είναι ένα διάστημα μεγάλης ρευστοποίησης, απόλυτης θα έλεγα ρευστοποίησης. Η ρευστοποίηση περιλαμβάνει και εμάς τους ίδιους, που είμαστε και υποκείμενα και αντικείμενα της κατάστασης. Αυτό είναι άλλωστε και η μοίρα των δημοσιογράφων της μεταπολίτευσης, που προέρχονται από τα παιδιά της δικτατορίας και από την γενιά του Πολυτεχνείου, που είναι δημοσιογράφοι με πολύ μεγάλη πολιτική παιδεία, με πολιτική άποψη, με περγαμηνές αγωνιστικές, οι οποίοι έχουν υπαχθεί οικειοθελώς επί δεκαετίες ολόκληρες. Γιατί μιλάμε πια για τη δική μας γενιά, όπως είπε και ο Παύλος, έχουν υπαχθεί σε μία επώδυνη άσκηση ταπεινοφροσύνης, διότι πρέπει να παρακολουθούν αυτό που συμβαίνει στο πολιτικό σύστημα ή αυτό που συμβαίνει στην αγορά, να το καταγράφουν, να συζητούν μαζί του, να συζητούν με τους πρωταγωνιστές, να τους ρωτάνε την άποψή τους, ενώ οι ίδιοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι είχαν εξ αρχής, ίσως και εκγενετής, τα προσόντα να είναι αυτοί οι πρωταγωνιστές αυτής της κατάστασης, και άρα ως εκ τούτου πρέπει πραγματικά να σφίγγουν τα δόντια για να αντιμετωπίσουν την κατάσταση αυτή, διότι αλλιώς πρέπει να φωνάξουν, ας πούμε, δεξιότερα κοροπάτια. Αυτό είναι, νομίζω, το μήνυμα της μεταπολίτευσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Βενιζέλε.
Δεν θα συμφωνήσω απολύτως μαζί σας για την περιγραφή του δημοσιογράφου που προέρχεται από το φοιτητικό κίνημα, από τον αντιδικτατορικό αγώνα, και θέλω να σας πω ότι προσωπικά δεν με εκφράζει καθόλου. Είσαι τυχερή. Δεν με εκφράζει, όχι. Όλγα, με συγχωρείτε. Φεύγω στο καλύτερο. Ζητώ συγγνώμη. Αλλά η συναδελφική αλληλεγγύη με υποχρεώνει να φεύγω τρέχοντας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Παύλε. Σε ευχαριστούμε. Ο Θοδωρής Καλούδης. Να ακούσουμε το συγγραφέα. Ναι. Μου είπε ένας συνάδελφος στην τηλεόραση προχθές να γράψω, λέει, συγγραφέας. Όχι, παιδί μου, του λέω, δημοσιογράφος. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ που βρεθήκατε απόψε εδώ για να μοιραστούμε μια διαδρομή 50 ετών. Έχω γράψει και εξακολουθώ να γράφω χιλιάδες λέξεις με μια σχετική ευκολία πια, λόγω εμπειρίας, και με μια σχετική επάρκεια. Αλλά πιστέψτε με, όταν επιχείρησα να γράψω το βιβλίο αυτό, είχα μια αναστολή και καθυστέρησα 15 χρόνια να το γράψω. Γιατί η ιδέα του ξεκίνησε σε ένα φοιτητικό πάρτι του γιού μου, όταν νεαροί φοιτητές τότε, η παρέα του 20 χρονών παιδιά, μου είπανε, γιατί τις αφηγήσεις σας έτσι κάνετε ένα βιβλίο. Ο Στέφανος το θυμάται, κάπου εδώ είναι ο Γκαντόλφο. Μου πήρε άλλα 15 χρόνια να το αποφασίσω. Και σας βεβαιώνω, δεν είναι καθόλου εύκολο να βάλεις στην πάντα τις βεβαιότητές σου, τις αιμονές σου, τις απόψεις σου, τις συμπάθειές σου, τις αντιπάθειές σου και να δεις τα πράγματα από μια απόσταση. Κυρίως γιατί δεν είσαι και ιστορικός, είσαι δημοσιογράφος. Άρα έπρεπε να δω τα γεγονότα στην ιστορική τους αλληλουχία και τα πρόσωπα στο ιστορικό τους πλαίσιο. Ήρθε λοιπόν τα 50 χρόνια ρεπορτάζ στην ιστορία, ένα βιβλίο 300 σελίδων που δεν γράφηκε για να δικαιώσει τις απόψεις μου, ούτε γράφτηκε για να δικαιώσει τη γενιά μου, τη γενιά του Πολυτεχνείου που παρακαλώ πολύ μεγαλύτερο σεβασμό, αλλά για να φωτίσει γεγονότα, επιλογές, αυταπάτες, αναβολές όπου το αναγκαίο υποχωρούσε στο βραχυπρόθεσμο και αυτό να επαναλαμβάνεται ανεξάρτητα από κυβερνήσεις, ανεξάρτητα από προθέσεις, ανεξάρτητα από ιδεολογίες. Έβλεπες μια χώρα να πετυχαίνει, να κερδίζει, να έχει θριάμβους και καταστροφές και στο υπόγειο υπόστρωμα να πηγαίνει μια αναβολή αναγκαίων θεμάτων που πρέπει να γίνουν στην ώρα τους και πηγαίνουν στην επόμενη τετραετία. Στην επόμενη ήταν η διακυβέρνηση είτε άλλη. Γι' αυτό ακριβώς και δεν πιάνω κυβερνήσεις, πιάνω περιόδους. Δεν το κάνω αυτό, δεν γράφω το βιβλίο παριστάνοντας τον ιστορικό. Είναι μια καταγραφή, έχω στύψει 50 χρόνια και έχω βγάλει το ζουμί τους σε 300 σελίδες, όχι για το τι είδα, αλλά για το τι κατάλαβα. Και αυτό που κατάλαβα δεν αφορά μόνο τις πολιτικές εξελίξεις, τα πολιτικά πρόσωπα, τα πολιτικά κόμματα, αλλά και μια εμπειρία από μια κοινωνία που άλλαζε, που μεταβαλλόταν συνεχώς και αυτή η κοινωνία έδινε το κλίμα, έδινε το στίγμα, έδινε αλλαγές στη ζωή μας. Γι' αυτό και έπιασα όχι μόνο τις πολιτικές εξελίξεις, αλλά και τις κοινωνικές και τις οικονομικές και τις συνδικαλιστικές και τη σχέση του Έλληνα με το χρήμα και το χαρακτήρα του Έλληνα και τη διαφήμιση και την επικοινωνία που επηρέασε τη ζωή μας, προσπαθώντας να δώσω πίσω από αυτό το σύστημα τι μας οδήγησε μέχρι εδώ. Αν κάτι λοιπόν έμαθα και προσπάθησα πια μετά από 50 χρόνια να αφομοιώσω, είναι ότι η δημοσιογραφία δεν είναι αλάνθαστη, οφείλει όμως να είναι ειλικρινής, έστω και εκ των υστέρων. Όπως επίσης έμαθα μετά από 50 χρόνια, και μακάρι να το ξέρω και νωρίτερα, ότι η δημοσιογραφία δεν είναι άσκηση βεβαιότητας, είναι άσκηση ευθύνης.
Έτσι παραδίδω το βιβλίο αυτό στην κρίση σας με την πεποίθηση ότι η ιστορία της μεταπολίτευσης δεν τελείωσε, γράφεται καθημερινά, συχνά με θόρυβο, άλλοτε με σιωπές, και το στίχημα είναι να τη διαβάζουμε νηφάλια, χωρίς κραυγές και χωρίς αυταρέσκεια, κάτι που προσπάθησα με το βιβλίο αυτό. Και εδώ τελειώνουμε το βιβλίο και δώστε μου 2 λεπτά ακόμα από το χρόνο σας, γιατί πρέπει να πω μερικά ευχαριστώ. Και κυρίως να ευχαριστήσω το σημερινό πάνελ. Δεν περίμενα καλύτερη παρουσίαση και δεν περίμενα και πιο σημαντικούς ανθρώπους να παρουσιάσουν αυτό το μικρό πόνημα. Είναι άνθρωποι που έχουν μεγάλη ιστορία και σημαντική παρουσία, ανεξίτηλη και στη δημόσια ζωή, όπως ο Βαγγέλης και ο Θοδωρής, συγγνώμη για τον εικόνα, είναι φίλοι μου, και στη δημοσιογραφία όπως η Όλγα και ο Παύλος. Με τίμησαν με την παρουσία τους και βέβαια με όσα και νεόδωρα είπαν για μένα. Ευχαριστώ τις εκδόσεις Παπαζήση και την Κατερίνα, τη φίλη μου την Κατερίνα Μάρκου, που αγκάλισε από την αρχή το βιβλίο και το εξέδωσαν σε χρόνο 0. Ευχαριστώ την ένωσή μας φιλοξενεί, δεν θα μπορούσε ποτέ το βιβλίο αυτό να παρουσιαστεί κάπου αλλού. Και βεβαίως ευχαριστώ τις προσωπικότητες της δημόσιας ζωής, πρόεδρε Αντώνη Σαμαρά, φίλε Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Αντώνης είναι ένας πολύ γενναιόδωρος άνθρωπος, να ξέρετε. Είτε συμφωνείτε είτε διαφωνείτε μαζί του. Υπουργέ μου, σε ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί εκπρόσωποι κοινοβουλευτικοί του ΠΑΣΟΚ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συνδέεται με ένα παρελθόν. Ευχαριστώ τους συναδέλφους μου για τη μαζική τους συμμετοχή σε αυτή τη σημερινή παρουσίαση. Μήπως είσαι Παναθηναϊκός, είναι και ο Δήμαρχος του Πειραιά. Θα φτάσω στο Δήμαρχο του Πειραιά. Θα φτάσω στο Δήμαρχο του Πειραιά. Θα φτάσω στο Δήμαρχο του Πειραιά, γιατί μας συνδέει με τον Δήμαρχο του Πειραιά και όχι μόνο με τον Δήμαρχο, αλλά και με άλλους ανθρώπους του επιχειρηματικού κόσμου και της ακαδημαϊκής ιστορίας της χώρας πολλά, και με τον Τάκη και με τη φίλη μου τη Λούκα και με τον φίλο μου τον Μιχάλη το Σάλα και βεβαίως με τον Γιάννη το Μόραλη, που μαζί προσπαθήσαμε να χτίσουμε μια άλλη εικόνα για το ποδόσφαιρο. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ που είσαι εδώ και συγχαρητήρια για ό,τι κάνεις στον Πειραιά. Θα ήθελα λοιπόν να πω 2 λόγια για τους συναδέλφους μου που είναι εδώ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνουν σήμερα, γιατί αντιστέκονται οι άνθρωποι που είναι δίπλα σας, δημοσιογράφοι, αντιστέκονται σε ένα θολό κλίμα με πολύ σκόνη και πολύ θόρυβο που επηρεάζει τη δημόσια ενημέρωση. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και για την αγάπη τους να είναι εδώ και για την αλληλεγγύη τους, αλλά και για αυτό που είναι και αυτό που κάνουν καθημερινά. Και τους παρακαλώ να συνεχίσουν να το κάνουν με την ίδια συνέπεια. Επίσης, κοιτάω στην αίθουσα και βλέπω με συγκίνηση παιδικούς φίλους, συναγωνιστές του φοιτητικού κινήματος, συνοδοιπόρους της επαγγελματικής και κατοπινής ζωής, και θέλω να πω ότι έχει μεγάλη σημασία για μένα αυτή η παρουσία. Ευχαριστώ την όμορφη παρέα του γιού μου, πιτσιρικάδες, τότε που με πίεσαν να γράψω το βιβλίο, 35 σήμερα, που δίνουν τη μάχη της ζωής και κατεβάζουν το μέσο όρο της σημερινής μας συγκέντρωσης, και ευχαριστώ πολύ την οικογένειά μου, γιατί χωρίς αυτή λίγα πράγματα θα είχαν σημασία. Όλοι να έχεις το λόγο. Συγκινήθηκες και μας συγκίνησες και εμάς. Σε ευχαριστούμε πολύ λοιπόν, Θοδωρή. Τα είπες από την καρδιά σου. Και νομίζω ότι εκφράζω το σύνολο των ανθρώπων που βρίσκονται σήμερα εδώ μαζί μας, αν πάρω το θάρρος και εξ ονόματος όλων τους να ευχηθώ στο βιβλίο σου, σε αυτό το σπουδαίο βιβλίο, να έχει καλές πλεύσεις. Ερώτηση τώρα. Συνεχίζουμε. Μετά το Θοδωρής, όχι λες, Ωραίο, δηλαδή είναι ωραίο φινάλε, έτσι, μπράβο, τέλεια. Άρα, αγαπητοί ομιλητές, κύριε Ρουσόπουλε, κύριε Βενιζέλε, και τον Παύλο τον ευχαριστώ,
Θα το μάθει. Ευχαριστούμε λοιπόν πολύ για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Θα ήθελα να σας... Είστε ένα εκπληκτικό κοινό, παρακολουθείτε όλη αυτήν την ώρα, βλέπω και τα πρόσωπά σας και την έκφρασή σας. Με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και μεγάλο ενδιαφέρον. Έχετε συμμετοχή σε αυτό που δίνετε, δεν είναι δηλαδή μια τυπική παρουσία. Πάμε να δώσουμε το παρόν και εντάξει και πλήττουμε ενδεχομένως λιγάκι. Είστε άλλο κοινό και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την εικόνα και χαίρομαι γιατί αυτό είναι κάτι που, στο οποίο ασφαλώς οι ομιλητές μας έχουν το μεγάλο μερίδιο της ευθύνης, αλλά νομίζω και ο Θοδωρής, όχι μόνο με την παρουσία του εδώ απόψε, αλλά με αυτό που είναι, κάτι σας λέει, κάτι βαθύ και ουσιαστικό. Θα ήθελα λοιπόν και εσάς να σας ευχαριστήσω και πάλι από την καρδιά μου, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί, αγαπημένοι ορισμένοι από εσάς φίλοι. Ευχαριστούμε λοιπόν που ήσασταν εδώ μαζί μας και τώρα ήρθε η ώρα του μπουφέ.